σε διάφορες γεύσεις. Έχουμε φράουλιτσα. Φράουλα, υπάρχουν και γεύσεις, δεν καταλαβαίνω. Φυσικά υπάρχουν και γεύσεις. Ναι. Πορτοκάλι. Τι άλλο? Ροδάκινο. Θα προτιμούσα πορτοκάλι. Πείτε μου όμως, σε τι μέγεθος? Υπάρχουν και μεγέθη. Φυσικά, εσείς πόσο τον έχετε? Τόσο? Όχι καλέ, εντάξει τώρα. Τόσο? Πιο μικρό. Τόσο? Δεν θα σου πω τώρα. Λοιπόν, για να είμαστε και απολύτως βέβαιοι γιατί λέμε, περάστε τα δοκιμαστήρια και μετρήστε. Με το χαρακά. Ναι. Μάλιστα. Okay. Εδώ είναι τα δοκιμαστήρια. Ναι, περάστε. Οι πελάτες, το πώς τον έχουνε δεν ξέρουνε. Πάει σήμερα η κοινωνία. Ορίστε. Το βρήκα. Ναι. Τόσο. Τόσο μεγάλη? Όχι τόσο. Τόσο. Τι? Έχετε κάνει την περίπτωση σου? Περιμένετε για την περίπτωση σας. Θα βρω κάτι. Λοιπόν, για την περίπτωση έχω αυτό εδώ. Λοιπόν. Τι είναι αυτό, κύριε μου? Αυτό είναι αυτό με δαχτυλίδρα. Δαχτυλίδρα, με κοροϊδεύετε?